Εδώ είμαστε με ένα πολύ γλυκό αγόρι. Ο Διονύσης Γιαννιώτης μαζί μας. Του έδινα συγχαρητήρια να σας πω πριν, διότι τα θέματα που κάνει έχουν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Και σήμερα, Διονύση... Σας ευχαριστώ πολύ και εσείς να πω ευχαριστώ, γιατί μου δίνετε την ευκαιρία να τα παρουσιάσω, που αυτό επίσης είναι πολύ ιδιαίτερο. Ξέρεις, και τα βλέπουμε για πρώτη φορά και μπορούμε να τα φτιάξουμε και μόνες μας. Και είναι ιδιαίτερα, δηλαδή, ιαλουρονικό και κολαγόνο, όλες μας νομίζω θέλουμε να μπορούμε στο σπίτι μας να τα φτιάξουμε με ένα φυσικό τρόπο μόνες μας για να ενισχύσουμε τον οργανισμό μας. Τι καλύτερο από το να παίρνουμε υποκατάστατα. Λοιπόν, θέλω να πω στις φίλες τηλεθεάτριες ότι για να ενισχύσουμε το κολαγόνο πρέπει να δώσουμε τροφή στους εινοβλάστες. Οι εινοβλάστες είναι αυτοί που δημιουργούν το κολαγόνο και το κολαγόνο είναι υπεύθυνο για τη δημιουργία του ιαλουρονικού. Δηλαδή, αν δεν έχουμε κολαγόνο, δεν έχουμε ιαλουρονικό. Μάλιστα. Και αν δεν έχουμε εινοβλάστες, δεν έχουμε κολαγόνο. Άρα πρέπει να δίνουμε τη σωστή τροφή στους εινοβλάστες για να μας δημιουργούν κολαγόνο. Και το κολαγόνο δημιουργεί το ιαλουρονικό που όλοι το έχουμε ανάγκη. Αυτό που θα φτιάξουμε το πίνουμε. Αυτό που θα φτιάξουμε το πίνουμε. Είναι εξαιρετικό, είναι από το μυελό των οστών. Εδώ τι από το μεδούλι. Εδώ έχω κόκαλα, μοσχαρίσια, έχω βάλει κοτόπουλο που επίσης είναι πολύ θρεπτικό. Όλα τα συστατικά και το τζέλ που έχει αυτό. Αυτό λοιπόν είναι η τροφή των εινοβλαστών. Αυτό χρειάζονται οι εινοβλάστες, πρωτεΐνη, είναι καθαρή πρωτεΐνη και άλλα 27 στοιχεία που χρειάζεται ο οργανισμός. Έχεις ακούσει? Και την καρτούλα μας, δηλαδή εσύ τι έχεις βράσει εδώ, πόσα κιλά? Εγώ στο σύνολο ήταν γύρω στα 5 κιλά. Εγώ δεν βρήκα και κόκαλα ψαριού. Έχεις ακούσει, Φέη, ότι υπάρχει και θεραπεία και σε χάπια κόκαλα ψαριού ή από κοράλια ή από οτιδήποτε. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ θεραπευτικά και ό,τι καλύτερο για τον οργανισμό και ανέξοδο. Επίσης αυτό είναι πολύ καλό και σημαντικό για τις εγγύους και τις θυλάζουσες. Το έχει τόσο πολύ ανάγκη η ίδια όσο και το μωρό. Λοιπόν, θέλεις να σου δείξω λίγο αρχικά να πάμε ένα βήμα? Πάρ' το και κάνε το μόνος σου. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Εγώ θα σε προσέξω και θα το κάνω και εγώ σπίτι μου. Ωραία. Λοιπόν, δεν θα φορέσω γάντια γιατί κολλάνε τα χέρια μου. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε σε μια κατσαρόλα να βάλουμε τα κόκαλα που έχουμε ζητήσει από τον κρεοπόλη μας, που είναι καθαρισμένα, τα κάνουν, φιλετάρουν και αυτά τα πετάνε αυτά στην που ουσία. Ακριβώς. Έχουν 0 κόστος. Δηλαδή τίποτα. Θα δίνουν τσάπα. Έχουμε κόκαλα. Εγώ χρησιμοποίησα τα περισσότερα κόκαλα εδώ με το μεδούλι που ήθελα να βγάλω το ζωμό μας. Δείτε, οπότε βάζεις τα κόκαλα να βράσουν. Βάζω τα κόκαλα όλα να βράσουν μέσα. Σκεπάζω την κατσαρόλα μου με νεράκι. Ναι. Και την αφήνω περίπου για 8 ώρες, Φέη, να σιγοβράσει. Κλείνω το καπάκι μου και το αφήνω σε χαμηλή φωτιά όμως να σιγοβράσει και ελέγχω αν θέλει σιγά σιγά να συμπληρώνουμε. Μόλις τελειώσει η διαδικασία αυτή, στραγγίζουμε, κρατάμε το ζωμό μας στο ψυγείο. Επίσης ήθελα να πω, ρίχνουμε λίγο αλάτι, γιατί όπως ξέρουμε το αλάτι χρειάζεται ο οργανισμός ένα κουταλάκι του γλυκού ημερησίως. Οπότε βάζουμε και ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι για να μπορέσει να συντηρηθεί ο ζωμός μας. Γιατί όπως ξέρεις ότι το αλάτι συντηρεί κιόλας. Μάλιστα. Οπότε βράζουμε τα κόκαλά μας για 8 ώρες σε σιγανή φωτιά με μια κουταλιά αλάτι. Μόλις γίνει αυτή η διαδικασία, στραγγίζουμε το ζωμό και τον κρατάμε στο ψυγείο. Αυτός είναι ο ζωμός που. Ακριβώς. Που έχει όλες τις θρεπτικές. Αυτό είναι όλο πρωτεΐνη και θρεπτικά συστατικά για τον οργανισμό, Φέη. Θυμάσαι και οι παλιοί που όταν κάποιος ήταν άρρωστος, του φτιάχναν ένα ζωμό από μεδούλι. Σωστό. Παλιά σπάζαν τα κόκαλα και τρώγαν το μεδούλι. Λοιπόν, και εμένα μου δίνανε μικρή. Ναι, λοιπόν, ξεκινάμε. Αυτό πραγματικά, πιστέψτε με, θα το κάνετε κάθε μέρα. Θα πίνετε ένα ποτηράκι old fashion χαμηλό. Ξεκινάμε τώρα για να γνωρίσουμε το τσόφλι του αυγού, που δεν το ξέρει κανένας. Για πολύ κόσμο. Αυτό είναι μόνος του ένας τρόπος. Αυτό είναι μόνος του ένας τρόπος. Δεν χρειαζόμαστε τίποτα άλλο. Τι αποτέλεσμα έχουμε με αυτό, με το ζωμό? Έχουμε πολύ καλή και εμφάνιση της επιδερμίδας, νεανική επιδερμίδα. Φεύγουν οι μικρές ρητίδες γιατί δίνουμε κολαγόνο και ιαλουρονικό στους εινοβλάστες και παράγει συνεχώς ο οργανισμός. Γιατί όσο μεγαλώνουμε, χάνουμε το κολαγόνο και το ιαλουρονικό. Οπότε το καλύτερο είναι να δίνουμε τροφές, βιταμίνες στον οργανισμό, στους εινοβλάστες, για να μας παράγουν κολαγόνο και ταυτόχρονα το κολαγόνο παράγει ιαλουρονικό. Οπότε
Τελειώνουμε αυτή τη διαδικασία μας, χρειαζόμαστε άλλο ένα συστατικό στο ζωμό που θα το εξηγήσουμε ακριβώς τώρα πώς το κάνουμε, από το τσόφλι του αυγού. Λοιπόν, πετάμε το καλύτερο για πολύ κόσμο στο εξωτερικό και έχουν γίνει έρευνες στη Φιλανδία και στην Ιαπωνία. Πρώτη φορά το ακούω αυτό. Ναι, Φέη, όμως είναι αλήθεια. Λοιπόν, είναι η καλύτερη πηγή ενέργεια για πολύ κόσμο, το τσόφλι αυγού. Έχει 95% ασβέστιο, είναι full στις πρωτεΐνες που χρειάζονται οι ινοβλάστες και έχει και άλλα 27 συστατικά, θρεπτικά συστατικά αγκαία για τον οργανισμό μας. Είμαστε πλήρεις με αυτό για να έχουμε αυτό που θέλουμε, το ιαλουρονικό και το... Λοιπόν, θα σου δείξω αμέσως. Το καθαρίζεις τι πολύ κάνουμε. καλά, το πλένεις. Χρησιμοποιείτε τα αυγά όπως τα κάνετε, έτσι, στο σπίτι σας για κάθε χρήση. Τα κρατάτε τα τσόφλια και τα γυρνάτε ανάποδα να στραγγίξει όλο το ζουμάκι που έχει μέσα. Συγγνώμη για τη ζημιά. Λοιπόν, όλο το ζουμάκι που έχει μέσα να στραγγίξει καλά, το αφήνουμε έτσι να στεγνώσει. Μετά καθαρίζουμε λίγο το εσωτερικό του και έχουμε μια κατσαρόλα με νεράκι και τα βράζουμε για 10 λεπτά, Φέη. Μόλις τα βγάλουμε από την κατσαρόλα 10 λεπτά, τα αφήνουμε να στραγγίξουν για ένα βράδυ να στεγνώσουν καλά. Σε τι μορφή είναι όταν τα βγάζουμε, έχουμε να δούμε? Ναι, εννοείται, τα έχω έτοιμα εδώ πέρα. Παιδιά, αυτό πρώτη φορά λοιπόν, το και το τα τσόφλι. ψήνουμε. Τι είναι, τέλειο είναι. Λοιπόν, αυτό τι κάνουμε τώρα? Τώρα θα τα έχεις βράσει 10 λεπτά. Αυτά τα έχω βράσει 10 λεπτά, τα αποστηρώνουμε για να μην έχουν καμία περίπτωση επιβλαβές μικρόβια για τον οργανισμό μας. Τα απολυμμένουμε, τα αποστηρώνουμε 10 λεπτά για βράσιμο. Μόλις στραγγίξουν ένα βράδυ, γιατί κρατάνε υγρασία, τα έχουμε έτσι ανάποδα. Έχουν στεγνώσει τελείως. Έχουν στεγνώσει τελείως. Την επόμενη μέρα τα βάζουμε για 10 λεπτά στο φούρνο. Μάλιστα. Και ψήνονται. Μάλιστα. Οπότε, ήθελα να πω κάτι. Δεν πετάμε την εσωτερική μεμβράνη, αυτό δηλαδή. Γιατί αυτό. Το βγάζουμε στο αυγό, το αυτό είναι έχει πρωτεΐνες και ιχνοστοιχεία που τα χρειάζεται ο οργανισμός και το μυϊκό και το νευρικό σύστημα αυτή τη μεμβράνη. Οπότε, μόλις έχουμε ψήσει και τα αυγά μας, παίρνουμε το μούλτι για να κάνουμε. Παιδιά, πλάκα κάνετε. Την ωραία πούδρα μας. Είναι λίγο έτσι το μούλτι, γιατί έκανα εγώ τα προηγούμενα που είχα φτιάξει το πρωί εδώ πέρα. Λοιπόν, τα βάζουμε στο μούλτι τα τσόφλια. Μην πετάτε τα τσόφλια. Και αν τα αδειάσετε, μετά θα χρησιμοποιήσετε τους κρόκους από την αργυρούλα εδώ που κάνετε διάφορα. Δεν πετάμε τίποτα. Φουτράρουμε πάρα πολύ καλά. Αυτό, αν κάποιος φίλος δεν έχει μούλτι και έχει μηχανή του καφέ που αλέσει, το περνάμε εκεί. Το χτυπάμε πάρα πολύ καλά. Δεν θα το χτυπήσω για να μην κάνω κι άλλο θόρυβο εδώ. Μέχρι να γίνει πούδρα όλο το αυγό. Δηλαδή να το φέρετε σε αυτή τη μορφή και ακόμα λίγο παραπάνω να το δουλέψετε όπως το έχω κάνει εγώ. Εδώ, Φέη, είδες πως μυρίζει σαν ζάχαρη. Μπορείς να το δοκιμάσεις κιόλας, Φέη. Είναι εξαιρετικό. Είναι και για ανθρώπους που έχουν αρθρίτιδες. Μου λένε από το κοντρόλ ότι κάποιοι το δίνουν για αντιπυρετικό. Αυτό δεν το γνωρίζω. Πραγματικά δεν το γνωρίζω. Η ολιστική ιατρική. Η ολιστική ιατρική τα χρησιμοποιεί αυτά και είναι η πρώτη ύλη, παιδιά. Μην αγοράζετε υποκατάστατα τα οποία πραγματικά μπορεί να σας δημιουργήσουν άλλους θέμα. Και βάζετε ένα ποτηράκι κάθε μέρα, αυτή την ποσότητα, λίγο λιγότερο από το μισό, και ρίχνετε μέσα μια κουταλιά του γλυκού από το τσόφλι του αυγού. Λοιπόν, αυτό βοηθάει μέχρι και στο να γίνει, να δημιουργηθεί ξανά οστό. Και στους ηλικιωμένους, που λένε για τους ηλικιωμένους ότι αν χτυπήσουν είναι πολύ δύσκολο να δημιουργήσουν ξανά οστό. Θα βάζω τη γιαγιά μου να πίνει τέτοιο. Ναι, χωρίς βιταμίνη C δεν φτιάχνει ο οργανισμός ούτε ιαλουρονικό ούτε κολαγόνο. Η βιταμίνη C χρειάζεται και χρησιμοποιούμε λεμόνι σε αυτό το ρόφημα, το οποίο ταιριάζει και πάρα πολύ το λεμόνι. Οπότε μην ξεχνάτε στην καθημερινότητά σας βιταμίνη C απαραίτητη. Αυτό, Φέη, το έχω φτιάξει για σένα. Αν θέλεις μπορείς να το πιείς. Είναι καθαρό, δεν παθαίνεις κάτι. Αν θέλεις, κακομοιράκι μου, σε βάζουμε και δοκιμάζεις τα πάντα εδώ πέρα. Παιδιά, πραγματικά, δηλαδή το σκεφτόμουν. Ωραία, να το πάρουμε το θέμα από την αρχή. Ευχαριστώ. Λοιπόν, είναι μεδούλι. Το μεδούλι ξέρουμε ότι είναι καλό. Ωραία. Κόκαλα από κοτόπουλο. Κόκαλα από κοτόπουλο, το ζωμό αυτό. Ακριβώς. Τα τσόφλια. Τα κάνουμε πούδρα. Και το έχουν πει ποια έρευνα που έχει γίνει. Στη Φιλανδία και στην Κίνα. Δεν ξέρουνε στην Κίνα και στην Φιλανδία.
Αποκλείεται. Και έχουν κάνει έρευνες σε 2 ομάδες, όπου η δεύτερη ομάδα που έπινε τσόφλι αυγού. Πες μου. Έγιναν οι έρευνες, ξανά τους εξέτασαν, και η άλλη ομάδα έπαιρνε υποκατάστατα σε ασβέστιο και πρωτεΐνες. Και η ομάδα που έπαιρνε φλοιό αυγού είχε μεγαλύτερα ποσοστά οστικής μάζας. Λοιπόν, και λεμονάκι. Εδώ επίσης έχουμε 5 τροφές, οι οποίες είναι full στο ιαλουρονικό. Λάχανο, σπανάκι και γλυκοπατάτες. Η γλυκοπατάτα έχει ιαλουρονικό και το λάχανο. Το περισσότερο έχει γλυκοπατάτα. Η γλυκοπατάτα έχει πολύ ιαλουρονικό. Το περισσότερο. Μην ξεχνάτε να τα κάνετε, είναι εξαιρετικό πραγματικά. Και έχει μια γλυκιά γεύση, όσο μπορέσετε να πουδράρετε. Παιδιά, είναι σαν κοτόσουπα, οφειδές μόνο τέτοια. Όχι, παιδιά, είναι σαν κοτόσουπα, αλήθεια σας λέω. Έτσι το κάνει η μαμά μου. Είναι τόσο θρεπτικό. Είναι τόσο θρεπτικό για τον οργανισμό, πραγματικά, και έχει. Αν το πίνω για 1 μήνα, πες τι θα πάθω. Θα πάθεις σοκ με τα αποτελέσματα που θα έχεις πραγματικά στην επιδερμίδα σου. Είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να έχουμε σε φυσική. Σε πρώτη ύλη. Φυσική πρώτη ύλη. Πάντως, πέραν της πλάκας, είναι σαν ζωμός που βράζει μέσα τα μακαρόνια. Πάντως, αυτό είναι μύθος με τα υποκατάστατα που δίνουν και πουλάνε τα ιαλουρονικά κολαγόνα. Συγγνώμη κιόλας που το λέω, όπου νομίζει ο κόσμος ότι στέλνει στα συγκεκριμένα σημεία ιαλουρονικό. Το ιαλουρονικό δεν πίνεται, δεν απορροφάται. Το δημιουργούμε και δίνουμε τροφή, σωστή τροφή στον οργανισμό για να παράγουμε το δικό μας. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Διονύση.